Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε πισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο αλλά και το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy αλλά και από τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Κάθε Πέμπτη και Τρίτη θα είμαστε κοντά σας για να σας δίνουμε μια καινούργια ιδέα για ψήσιμο ή για μαγείρεμα. Αλλά θα έχουμε και έξτρα εκπομπές όπως αυτή εδώ για να σας δείχνουμε τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε, μυστικά για το ψήσιμο και διάφορα άλλα θέματα. Σήμερα λοιπόν θα σας πούμε για ένα ιστορικό μαχαίρι, την κοπίδα, την ιστορία της και πώς κατασκευάζεται. Καλά ψησίματα σε όλους. Γεια σας και πάλι. Γεια σας. Μαζί μας ο Σύφης ξανά για να σας πούμε ξεχωριστά τώρα για τα μαχαίρια που έχουμε και χρησιμοποιούμε εδώ πέρα. Καταρχήν είναι μαχαίρια ιστορικά και βρίσκονται στον ελλαδικό χώρο από πολύ παλιά. Και συγκεκριμένα η κοπίδα βρίσκεται στον ελλαδικό χώρο από τον 6ο π.Χ. αιώνα. Χρησιμοποιήθηκε κυρίως από τον Μέγα Αλέξανδρο στους Περσικούς πολέμους. Και ήταν ένα όπλο το οποίο χρησιμοποιήθηκε και από το ιππικό και από το πεζικό, ναι. Όχι τόσο για να τρυπάει όσο για να κόβει τον εχθρό. Κατά αυτόν τον τρόπο. Σαν μπαλτάς. Σαν μπαλτάς. Βέβαια ο Μέγας Αλέξανδρος, όπως είπαμε, έφτασε με αυτό το μαχαίρι στα πέρατα. Στα βάθη της Ασίας. Μέχρι Νεπάλ. Νεπάλ, Αφγανιστάν. Ναι. Όπου και στο Νεπάλ οι ντόπιοι κάτοικοι, οι Νεπαλέζοι, θαύμασαν πολύ αυτό το όπλο και έτσι το αντέγραψαν και σήμερα έχουμε το κούκρι. Το νεπαλέζικο κούκρι. Ένα μικρό αντίγραφο της κοπίδας που χρησιμοποιούν οι Κούρκας στο Νεπάλ. Επίσης το μαχαίρι αυτό το θαύμασαν και οι αρχαίοι Ισπανοί και το αντέγραψαν, το έκαναν μόνο λίγο πιο μακρύ και πιο λεπτό για να είναι μόνο για ιππικό και το ονόμασαν φαλκάτα. Ναι, ναι. Είναι δηλαδή... Είναι ένα διάσημο εργαλείο. Έτσι. Ένα διάσημο εργαλείο. Έτσι. Σε όλο τον αρχαίο κόσμο. Και είμαστε περήφανοι που ξεκίνησε από εδώ από την Ελλάδα. Η ορμή του ήταν πολύ μεγάλη. Ναι, γιατί είχε κεντροβάρους πολύ ζυγισμένο μπροστά. Και είναι ένα μαχαίρι που όταν το κρατάς στο χέρι νιώθεις πως φεύγει μόνο του προς τα κάτω. Με τη δική του δύναμη. Κάπως έτσι ένιωσα όταν το κράτησα πρώτη φορά στα χέρια στο εργαστήριο του Σύφη, το μεγάλο του την κανονική κοπίδα, και από εκεί σκέφτηκα και εμπνεύστηκα να φτιάξουμε μια πιο μικρή κοπίδα που θα έχει χρήση για ειρηνικό σκοπό. Θα εξυπηρετεί τον ψήστη, να κατεβάζει το κρέας από τη σούβλα και να σπάει μικρά κόκαλα. Γι' αυτό υπάρχει διαφορετικό κόνισμα εδώ που είναι πολύ κοφτερό και διαφορετικό εδώ για να μπορεί να σπάει κόκαλα. Χωρίς να καταστρέφεται η κόψη, γιατί μπροστά δεν είναι πολύ κοφτερό. Ναι, έτσι ακριβώς. Γιατί είσαι μπαλτάς. Η λαβή του είναι από ξύλο. Είναι από ξύλο καρυδιάς, όπως ήταν και τα παραδοσιακά. Τα παραδοσιακά ήταν από καρυδιά, καστανιά ή βελανιδιά. Ξύλα που είναι γερά, του ελληνικού χώρου. Και είναι του ελληνικού χώρου. Και είναι πολύ γερά. Έχει μπρούτζο, ο οποίος μπρούτζος είναι μασίφ. Πίσω έχει κεφάλι γερακιού με τη μύτη του. Βέβαια απουσιάζει ο χειροφυλακτήρας που φυλάκιζε το χέρι μέσα για να μην φεύγει για το τιμάχι. Και λειτουργούσε και σαν όπλο για να ρίχνουν γροθιές από κοντά στον αντίπαλο. Να χτυπάνε και έτσι. Και χτυπάγανε και έτσι. Λοιπόν. Και είναι ένα μαχαίρι ιδιαίτερα δύσκολο στην κατασκευή και γι' αυτό θα μας πει περισσότερο ο Σύφης. Ναι, πραγματικά έτσι είναι, Γιώργο, γιατί το μαχαίρι αυτό έχει, όπως βλέπετε και εσείς, πάρα πολλές γωνίες και καμπύλες δύσκολες και θα πρέπει να μπορέσουμε και από τις δύο πλευρές να τις κάνουμε συμμετρικές, να μοιάζουν, να είναι ίδιες. Αυτό ανεβάζει πολύ τη δυσκολία του. Και είναι και 6 χιλιοστά. Το πάχος της λάμας είναι πραγματικά 6 χιλιοστά, είναι από ατσάλι D2 λέγεται το ατσάλι αυτό, είναι εργαλειοχάλιβας μηχανικός, πάρα πολύ γερό ατσάλι. Το μήκος αυτού του μαχαιριού είναι περίπου 36 εκατοστά. Ναι. Αν θυμάμαι καλά, τόσο είναι. Και έχει βάρος περίπου 670 γραμμάρια. Είναι βαρούτσικο. Είναι μπαλτάς. Και πέφτει με μεγάλη ορμή. Ακριβώς, πέφτει σαν μπαλτάς. Μπορείς εδώ πέρα που είναι κοντά στο χέρι σου και δεν έχει πολύ βάρος να το χρησιμοποιήσεις για να κόβεις το κρέας εύκολα. Να το τεμαχίζεις και εδώ που είναι το κέντρο βάρους μπροστά και έχει την ορμή του να σπάς κόκαλα, χόνδρους, διάφορα. Και το βλέπετε τώρα να είναι γυαλιστερό το μαχαίρι, αλλά
όταν ξεκινάει η πρώτη λάμα, δεν έχει καμιά σχέση Καμία με σχέση. αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα. Ναι, εντάξει. Κάποια στιγμή θα φέρω και λάμες ακατέργαστες, Ναι. να τις δείξουμε να δούμε πώς ξεκινάει μία λάμα και να καταλήξει έτσι. Θα δείξουμε και μερικές εικόνες τώρα εδώ στο βίντεο, όπως τις φωτογραφίσαμε στο στούντιο κατά την ώρα, τα στάδια δηλαδή της κατασκευής, που ξεκινάει ας πούμε από το χάραγμα πάνω στη λάμα με μαρκαδόρο λευκό, κοπεί με σβουράκι, όλα στο χέρι, όλα γίνονται στο χέρι, χειροποίητα μαχαίρια, όλα στο χέρι. Έτσι. Λοιπόν, έχω φτάσει στη γειτονιά του Σύφη, έβγαλα κάμερα, δεν με έχει δει ακόμα ότι έχω φτάσει. Ελπίζω να τον ευνηδιάσω, κάτι κάνει εδώ πέρα. Τσακ, έφτασα. Ήρθες! Ήρθα και γράφω. Τόσο νωρίς! Και με γράφεις και στη δουλειά. Τι έκπληξη ήταν αυτή, έλα. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα σπαθί αντίγραφο από μια ταινία από τον άνθρωπο των Ναπολεόντων. Αχα, σαν το έχω δει κάμπουσες φορές. Το σπαθί του Θραντούιλ που το ετοιμάζω για την προσωπική μου συλλογή. Α, ωραίο εργαλείο. Είναι έτοιμο δηλαδή, απλά το γυαλίζω. Ναι. Λοιπόν, παρήγγειλε καφέδες. Ωραία. Και... Καλώς ήρθες καταρχήν. Να είσαι καλά, καλώς ήρθα. Λοιπόν, ήθελα να σου κάνω έκπληξη. Την έκανες. Στάθηκα λίγο παραπάνω εδώ και ήρθα σιγά σιγά. Την έκανες. Λοιπόν, άντε πάμε για καφέ. Ωραία. Και μετά συνεχίζουμε. Έγινε. Γεια σας από το εργαστήριο του Σύφη. Γεια σας και από μένα. Εγώ έχω έρθει πολλές φορές εδώ και σήμερα ήρθα με τις κάμερες για να τραβήξουμε κάποια πλάνα. Θα μας δείξει ο Σύφης πώς φτιάχνουμε την κοπίδα, πώς ξεκινάμε. Αυτό είναι το υλικό. Ξεκινάμε από τη λάμα μας, την ακατέργαστη, όπου είναι η πρώτη ύλη που παίρνουμε για να σχηματίσουμε το μαχαίρι μας. Το συγκεκριμένο ατσάλι είναι σουηδικό. Από μια εταιρεία που λέγεται Unterholm. Μάλιστα. Αφού λοιπόν σχεδιάσουμε το μαχαίρι που θέλουμε να φτιάξουμε πάνω στη λάμα και θα δείξουμε πλάνα πώς έχει από το πατρόν που έχουμε, από το αρχικό σχέδιο δηλαδή, που ήταν βασικά δικό μου, πάνω επεξεργάστηκα ένα σχέδιο που είχε ο Σύφης, αλλά για να καταλήξουμε ακριβώς αυτό το σχέδιο έγιναν πάρα πολλά μοντέλα σε χαρτί και καταλήξαμε σε ένα τελικό πατρόν. Πολύ σκέψη, ναι. Πολλές φορές κράτημα στο χέρι, να δούμε τη λαβή, πώς είναι. Θα μας δείξει ο Σύφης τώρα στη συνέχεια πώς από αυτή εδώ τη λάμα θα φτάσουμε εδώ που είναι το αρχικό στάδιο και θα έλεγα ότι είναι το πιο εύκολο. και τελικά θα καταλήξουμε εδώ. Θα καταλήξουμε εδώ. Ναι. Έτσι, που είναι το τελικό στάδιο, αλλά για να φτάσουμε εδώ είναι μια δουλειά περίπου μιας εβδομάδας. Μπορεί και παραπάνω. Αλλά να ασχοληθείς μόνο με αυτό. Ναι, αν ασχοληθώ μόνο με αυτό πολλές ώρες την ημέρα, σε μια εβδομάδα οριακά Θα είναι έτοιμο. θα είναι έτοιμο, ναι, οριακά. Αλλά ευτυχώς γι' αυτόν, δυστυχώς για μένα που με καθυστερεί, έχει πολλή δουλειά. Και πάμε να δούμε το στάδιο. Θέλω να μας πεις όμως και μερικά πράγματα πέρα από τη διαμόρφωση, για τη βαφή. Θα τα πούμε όλα, θα πούμε και θα τα δείξουμε όλα αυτά. Και θα τα δείξουμε όλα Και αυτά. διαμόρφωση και βαφή και σκληρότητες, πώς μετράμε, τα πάντα. Μια χαρά. Για να τα δουν όλοι. Λοιπόν, πάμε να δούμε μερικά πλάνα από αυτό το πρώτο αρχικό, θα έλεγα, ας πούμε, από το αρχικό αυτό στάδιο, για να φτάσουμε από εδώ, εδώ Και μετά εδώ. και μετά εκεί. Πάμε. Πήγαμε. Η πρώτη δουλειά που κάνουμε είναι να σχεδιάσουμε το μαχαίρι που θέλουμε να φτιάξουμε πάνω στη λάμα από την οποία θα δημιουργηθεί. Και αυτό το πατρόν που βλέπετε έχει βγει μετά από πολλή μελέτη και διορθώσεις. Έτσι δεν είναι, Σύφη? Ναι, ναι, το έχουμε κάνει ειδικά για να λειτουργεί ως μπαλταδάκι κρέατος. Τον είχα ζαλίσει βέβαια μέχρι να τα καταλήξουμε σε σχέδιο. Αλλά άξιζε τον κόπο. Ναι, βγήκε ωραίο εργαλείο. Αυτό είναι, παιδιά, το πρώτο στάδιο κατασκευής της κοπίδας. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Εγώ το βλέπω, γιατί γυαλίζει. Ναι. Δεν Εδώ πάνω φαίνεται καλά στην σχεδιάσαμε. κάμερα. Δεν φαίνεται καλά στην κάμερα, αλλά εδώ πάνω σχεδιάσαμε την κοπίδα μας. Είναι έτοιμη, είναι ακριβώς αυτό το σχήμα που έχω σχεδιάσει. Ωραία. Και τώρα θα το κόψουμε με το σβουράκι.
Αποκονήθηκε ο Φάλιος Νέωρας. Έτοιμο. Για κάτσε. Αυτές οι ατέλειες εδώ. Αυτές. Ναι. Αυτές θα φύγουν τελείως. Βέβαια θέλει πολλή δουλειά. Ξεκινήσαμε με σβουράκι, βάλαμε τροχό. Και τώρα θα συνεχίσουμε με τροχό και θα πάμε την ιολιαντήρα. Αυτά τα κομματάκια φύγανε κομμάτι-κομμάτι. Ήταν έτσι η λάμα και τα φορέσαμε να τα. Κομμάτι-κομμάτι εδώ. Ναι. Να τα. Και πολλά άλλα. Το παραμικρό λάθος, παιδιά, μας αχρηστεύει τη λάμα. Σημαίνει καταστροφή. Θα πρέπει να πεταχτεί το υλικό και να πάμε πάλι από την αρχή. Και σε όλη την πορεία της κατασκευής πιστεύω ότι θα έχει πολλά σημεία επικίνδυνα. Πάρα πολλά. Και αν χαλάσει στην αρχή, μικρό το κακό. Ναι. Αν κάτι όμως δεν πάει καλά προς το τέλος, όπως καταλαβαίνετε, αυτό που στοιχίζει περισσότερο είναι η εργασία. Είναι πολύ προσοχή στη λεπτομέρεια, γιατί οι τρύπες αν δεν βγουν ακριβώς δεν θα κουμπώσει σωστά η λαβή, θα κουνιέται, θα φύγει εύκολα. Κατάλαβα. Πρέπει γενικά η κατασκευή να είναι στιβαρή, χωρίς να παίζει κάτι ελεύθερα. Να είναι όλα σφιχτά. Βέβαια. Έγινε η πρώτη τρύπα. Κατά τον ίδιο τρόπο θα κάνεις όλες τις τρύπες, φαντάζομαι, με τα ανάλογα τρυπανάκια. Ακριβώς. Βάζεις και κάποιο λιπαντικό εκεί πέρα, βλέπω πάνω. Ναι, βάζω κάποιο υγρό για να κρυώνει η μύτη και να τρυπάει πιο εύκολα. Αυτός είναι ο φούρνος Σύφη που κάνεις τις βαφές σου. Πες μας δύο λόγια για αυτό το φούρνο. Ναι, αυτός ο φούρνος είναι ένας φούρνος ηλεκτρονικός προγραμματιζόμενος. Είναι ένα πάρα πολύ καλό μηχάνημα, φερμένο από το Σαν Μαρίνο στην Ιταλία. Έψαξα πάρα πολύ και πιστεύω ότι βρήκα το καλύτερο μηχάνημα για μικρή παραγωγή μαχαιριών. Και αυτό που γίνεται με τα καμίνια και με τα τέτοια. Αυτό είναι μια τεχνική που χρησιμοποιείται για άλλου είδους μαχαίρια. Για τα μαχαίρια τα μη ανοξίδωτα, τα οποία δεν χρειάζονται και πάρα πολύ λεπτομέρεια στο ψήσιμο. Τα μαχαίρια τα ανοξίδωτα που φτιάχνουμε εμείς, από ανοξίδωτο ατσάλι, χρειάζονται όχι μόνο ηλεκτρονικό φούρνο για να έχουν μια παραμονή τουλάχιστον 20 λεπτών σε πολύ υψηλή θερμοκρασία, πάντα σταθερή, συν πλην 2 βαθμούς. Αλλιώς δεν έχουμε καλό αποτέλεσμα. Κατάλαβα. Και ο φούρνος αυτός αυτό κάνει, δηλαδή κανονίζει τη θερμοκρασία για όση ώρα θέλουμε να είναι ακριβώς στο ίδιο σημείο. Αλλά επίσης τα μαχαίρια αυτά, για να μην έχουν κανένα πρόβλημα στη βαφή τους, πρέπει να τυλιχτούν σε ατσαλόφυλλο. Για να προστατευτούν από το οξυγόνο, από τον αέρα, το οποίο κινδυνεύει να κάψει τον άνθρακά τους. Έτσι λοιπόν, για να ψήσουμε ένα ανοξίδωτο μαχαίρι στον ηλεκτρονικό φούρνο, το βάζουμε μέσα σε ατσαλόφυλλο. Σαν φάκελο. Σαν φάκελο, ναι. Και βάζουμε και καύσιμη ύλη μέσα για να κάψει τον αέρα που έχει εγκλωβιστεί μες στο φάκελο. Με άλλα λόγια, πρέπει να ψηθεί σε κενό οξυγόνου το μαχαίρι. Έχει διαδικασία. Το ανοξίδωτο, ναι. Τα μη ανοξίδωτα μπορούν να ψηθούν σε κάρβουνο, σε προπάνιο, στον αέρα δηλαδή. Όχι προστατευμένα. Γιατί δεν θέλουν πολλή ώρα στην θερμοκρασία, ούτε μεγάλες ακρίβειες στη θερμοκρασία. Κατάλαβα. Τα ανοξίδωτα είναι άλλο πράγμα, πολύ πιο δύσκολο. Οπότε, αφού βάλουμε το μαχαίρι μας μέσα στο ατσαλόφυλλο. Και φαντάζομαι θα θέλουν και συγκεκριμένη θερμοκρασία, έτσι. Τα ανοξίδωτα, η οποία είναι πάντα πάνω από 1000. Δηλαδή, εδώ παίζουμε όσον αφορά τις δικές μου κατασκευές από 1030 έως 1150 βαθμούς. Για μισή ώρα ή 20 λεπτά το λιγότερο. Οπότε βάζουμε στο ατσαλόφυλλο το μαχαίρι, ρίχνουμε μέσα καύσιμη ύλη, δηλαδή κάποιο χαρτάκι, κάποιο κομματάκι ξύλο, μπορεί ακόμα και πούδρα. Κλείνουμε από πάνω, τυλίγουμε και γίνεται φάκελος κλειστός και το βάζουμε μέσα στο stand. Έχει ειδικό stand. Έτσι. Ναι. Κλείνουμε την πόρτα και κανονίζουμε τις θερμοκρασίες μας και αρχίζουμε και ψήνουμε το μαχαίρι. Και τους χρόνους.
Τους χρόνους μετά? μας δεν κανονίζουμε τους χρόνους εμείς, τους έχουμε προκανονίσει σε πρόγραμμα στο controller και το controller, αφού του πούμε ότι θέλουμε αυτό το πρόγραμμα να κάνεις, είναι όπως το πλυντήριο ρούχων. Κατάλαβα. Και μετά τι γίνεται από αυτό, αφού το ψηθεί δηλαδή. Μετά όταν ψηθεί το μαχαίρι, με μια τσιμπίδα δεν με το χέρι, το βγάζουμε βάζεις το σε κάποιο φάκελο. υγρό όπως γίνεται. Όχι, σε υγρό σβήνουμε τα μη ανοξίδωτα. Τα ανοξίδωτα σβήνουν στον αέρα, εδώ πάνω στο stand, όπου έχουμε πίεση από ανεμιστήρα, αλλά και από αυτή τη συσκευή που φυσάει αέρα. Ναι, διότι πρέπει η ανοξίδωτη λάμα να κρυώσει το λιγότερο σε μισό λεπτό και το πολύ σε 2 λεπτά, όχι ακαριέα. Κατάλαβα. Οι προσμίξεις μετάλλων που έχει μέσα απαιτούν αυτό, αλλιώς θα σπάσει. Θα σπάσει. Θέλει από μισό λεπτό ως 2 λεπτά να κρυώσει. Οπότε έχουμε χρόνο με τον αέρα. Εγώ προσωπικά από ό,τι υπολογίζω το καταφέρνω σε 1 λεπτό. Εντάξει, είμαι στη μέση δηλαδή. Κατάλαβα. Είμαι οκ. Μετά είμαστε έτοιμοι δηλαδή. Μετά όχι, δεν είμαστε έτοιμοι. Μετά πρέπει να κάνουμε αυτό που λέμε επαναφορά. Ναι, μπορεί να σπάσει δηλαδή σαν. Είναι πολύ εύθραυση. Σαν γυαλί. Να σπάσει γυαλί, συν το ότι τα ανοξίδωτα ατσάλια κινδυνεύουν να πάθουν εσωτερική ρηγμάτωση. Δηλαδή, αν δεν γίνει επαναφορά, από μόνο το κρίσταλος του ατσαλιού μέσα ραγίζει εσωτερικά. Ναι. Αν τα αφήσουμε το ατσάλι άψητο, χωρίς επαναφορά δηλαδή, ραγίζει εσωτερικά, χωρίς να το βλέπεις και μετά από λίγο κάνει μια κράτ και γίνεται 2 κομμάτια και λες τι έγινε, πώς έγινε αυτό. Κατάλαβα. Πρέπει λοιπόν οπωσδήποτε να κάνουμε επαναφορά στο ατσάλι. Είτε ανοξίδωτο είναι είτε μη ανοξίδωτο. Κατάλαβα, Σύφη. Και μετά το μετράμε κιόλας. Μετά έχουμε, ναι, η διαδικασία είναι για να δούμε τι κάναμε, αν το κάναμε σωστά, αν όλα πήγαν καλά, πρέπει να μετρήσουμε τη σκληρότητά του. Αυτό γίνεται με το σκληρόμετρο που έχουμε. Αυτό είναι το σκληρόμετρό μας. Κοιτάξτε πώς μετράμε τις λάμες μας. Βάζουμε τη λάμα στο τραπέζι και ανεβάζουμε το τραπέζι για να κουμπίσει τη μύτη. Γυρίζουμε το τιμόνι, ούτως ώστε η βελόνα αυτή να γυρίσει 3 φορές. Έτοιμο. Η λάμα μας έχει σκληρότητα 60. Ναι. 60 βαθμούς Rockwell δηλαδή. Να το λέει εδώ. Με τα μαύρα γράμματα, οι μαύροι αριθμοί. Και να εξηγήσουμε ότι το να πας από το 59 στο 60 είναι μια μεγάλη διαφορά. Είναι πολύ πιο εύκολο να πας από το 50 στο 52, στο 53, παρά από το 59 στο 60. Κατάλαβα. Αγγίζουμε τα όρια εκεί πέρα δηλαδή. Δηλαδή η σκληρότητα αυτή της λάμας είναι πάρα πολύ μεγάλη. Θα μπορούσε να πάει και 61. Ναι. Θα μπορούσε να πάει και 61,5. Ναι. Αλλά για μαχαίρι κουζίνας δεν είναι και πολύ καλό αυτό για να μπορεί να κονίζεται. Κατάλαβα. 60 είναι υπέραρκετο για κουζίνα. Δηλαδή τα κουζίνα του εμπορίου, ας πούμε, έχουν από 52 ως 56. Αυτό και 60. Κατάλαβα. Και από το 56 στο 60 είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο. Δηλαδή αυτή η λάμα μπορεί να πάρει ένα μαχαίρι με 56 σκληρότητα, να το βάλει κάτω και κόψει με κόψει να κόψει τη μέση. Τόσο μεγάλη διαφορά. Κατάλαβα. Και το τελικό πινίρισμα, γυάλισμα. Για να γίνει γυαλιστερή και όμορφη. Βέβαια αυτή είναι η δικιά μου κοπίδα. Την έφερα απλά για να δείξουμε πώς γίνεται το τελικό πινίρισμα. Ειδικές πανόβολτες, θα μας πεις κάτι εσύ για αυτό? Ναι, αυτές οι πανόβολτες είναι ειδικές για να γυαλίζουν τις λάμες των μαχαιριών πάνω σε συνδυασμό με σαπούνια. Με σαπούνια λίανσης, αυτά εδώ. Ναι. Έχουμε εδώ το μπλε, έχουμε και το καφέ. Το καφέ είναι πιο χοντρό, το μπλε πιο λεπτό. Μάλιστα. Μέσα τρίβουν σμυρίδι. Και όπως τις απλώνουμε στην πανόβολτα, τρίβουν σαν γυαλόχαρτα ψηλά τη λάμα και τη γυαλίζουν. Θέλει προσοχή φαντάζομαι. Αυτό το μηχάνημα που βλέπουμε εδώ πέρα είναι το πιο επικίνδυνο μηχάνημα του εργαστηρίου. Εάν πιάσει την κόψη, εάν δηλαδή κάνω το λάθος να βάλω την κόψη ανάποδα και πιάσει την κόψη η βούρτσα, θα τη γυρίσει και θα μου τη φέρει στο πρόσωπο. Σόπα. Ναι. Θα την περάσει από κάτω και θα μου τη φέρει στο πρόσωπο και θα με σκοτώσει. Είναι το πιο επικίνδυνο μηχάνημα εδώ μέσα. Έτοιμη. Ένα από τα αγαπημένα μου μαχαίρια.
Το μαχαίρι του Μέγα Αλέξανδρου.